Καλημέρα! Σάββατο σήμερα, βροχή, αρκετή βροχή, όχι τραγικά. Σήμερα είπα να πάω σούπερ μάρκετ και να κάνουμε μετά από πολύ καιρό ένα σούπερ μάρκετ haul. Φύγαμε λοιπόν, πάμε στο Mart, ένα Mart εδώ στην περιοχή το οποίο δίνει και λιανικής, δηλαδή δεν χρειάζεται να έχει στοιχεία για να κοπεί τιμολόγιο. Πάμε να ψωνίσουμε από εκεί και πάμε μετά σφαίρα, όσο γίνεται, σπίτι να δούμε τι ψωνίσαμε. Φύγαμε για σούπερ μάρκετ. Γύρισα σπίτι, επέστρεψα από το σούπερ μάρκετ, γινόταν ο χαμός. Πάμε να δούμε γρήγορα. Εγώ είμαι. Πάμε να δούμε γρήγορα τι ψωνίσαμε και να πάω να μαγειρέψω. Αρχίζουμε ένα σούπερ μάρκετ haul. Θα σας δείξω αυτό που πήρα από τα Mart. Δεν τα έχω βρει πουθενά αλλού. Είναι μάρκα Μέκαψες. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και είναι και χωρίς ζάχαρη. Είναι αυτό εδώ το iced tea. Είναι δίλητρο αυτό. Χωρίς ζάχαρη με γεύση ροδάκινο. Θα σας γράφω τιμούλες. Πήρα 2 μπουκάλια γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και το βάζω στο ψυγείο και το πίνω και δεν έχει ζάχαρη. Στο επόμενο χωρίς ζάχαρη είναι υγιεινές κοκακόλες. Πολύ υγιεινές κοκακόλες χωρίς ζάχαρη zero που τις πίνουμε. Πήρα για τα κορίτσια χυμούς. Πράσινους, κίτρινους και κόκκινους από 2 για να το παίρνουν σχολείο. Και συνεχίζουμε. Πάμε να το χωρίσουμε μάλλον σε ομάδες. Πάμε να χωρίσουμε σε ομάδες πρώτα απ' όλα τα ψώνια που έκανα για τα κορίτσια για το διάλειμμα. Πρώτον ήταν η χυμή, Evie Go. Τους πήρα αυτά εδώ. Ναι, είναι μπριός βουτύρου, τα βλέπεις, που τα ανοίγω στη μέση με ταχύνι, με σοκολάτα ή φυστικό βούτυρο και τους το βάζω στο σχολείο. Τους πήρα πίτες αραβικές, όχι αραβικές, αυτές είναι τορτίγιας, που πάλι με φυστικό βούτυρο ή ταχύνι με σοκολάτα, τους τα τυλίγω και τα παίρνουν στο σχολείο, αυτά εδώ. Κράκεράκια, πάλι για το σχολείο. Καθίστε να σκύψω να σας δείξω. Το επόμενο σνακ σχολείου είναι αυτό εδώ, τυροπιτάκια κουρού και λουκανοπιτάκια κουρού. Οπότε σκέφτηκα το πρωί, αφού ξυπνάω που ξυπνάω νωρίτερα για να πιω λίγο καφέ ως σαν άνθρωπος, να βάζω και στο φούρνο αυτά, οπότε να τα παίρνει φρέσκα. Είναι, πόση ώρα θέλει? 20 λεπτά. Οπότε τσακ τσακ τα ψήνω μέχρι να ξυπνήσουν να φύγουν. Επιπλέον για το σχολείο πήρα αυτά εδώ. Είναι ένα σακουλάκι με μίνι μπακέτες λευκές που βγάζεις, ξεπαγώνεις, ψήνεις. Λέει, κάτσε να δω να σου πω. Που ναι, 12 λεπτά τις ψήνεις και τους τις βάζεις στο σχολείο φρέσκο ψημένες. Συνεχίζουμε. Ψωμί του τοστ, ολικής αλέσεως, κατσέλης. Πήρα μακαρονάκι κοφτό που κάνουμε τα βράδια, έτσι για πιο ελαφρύ φαγητό για τα κορίτσια. Γίγαντες και φακές για Τετάρτη και Παρασκευή. Πήρα έναν ελληνικό καφέ που είχα πολύ καιρό να πάρω, αλλά τον πεθύμισα το πρωί, το σκέφτηκα, τώρα που ίσως κρυώνει ο καιρός. Έναν ελληνικό, εκεί εσύ. Ένα νες φουντούκι που παίρνουμε κάθε φορά. Συνεχίζοντας πήρα σταφίδες για κάνα γεμιστούλι, για κάνα τσιμπολόγημα. Ένα αλεύρι για όλες τις χρήσεις και 2 φαρινάπ για τα κέικ και τα λοιπά. Δεν έχω χειρότερο να τα βάζω τα ντουλάπια. Χάρτο πετσέτες. Πήρα μία μουστάρδα Dijon, είναι η μόνη μουστάρδα ψάχνοντάς την που δεν έχει ζάχαρη. Έχω κόψει τη ζάχαρη. Οπότε αυτή είναι η μόνη μουστάρδα η οποία δεν έχει ζάχαρη. Είναι λίγο καυτερή, είναι πολύ ωραία. Εμένα μου αρέσουν και τα καυτερά. Ντοματάκια, 3, έχω άλλα 3 οπότε φτάνουνε.
κρέμα βαλσάμικο ξύδι με φραγκοστάφυλλο, έτσι λίγο για πάνω από τη σαλάτα. Έχει ζάχαρη, δεν τι να κάνουμε. Πήρα πάγο κυψέλες για παγάκια, αυτονόητο. Εδώ θέλω να κάνω μια καταγγελία. Είχα πάρει τις άλλες, τις παγό κυψέλες, που δεν χρειάζεται να τις δέσεις, που μόνες τους κλείνουν. Και θεωρώ ότι είναι μεγαλύτερη απάτη πατέντας που υπάρχει, διότι γέμισε η κατάψυξη νερά. Και έτσι πήγα και πήρα τις απλές, τις ταπεινές, τις παλιές παγωκυψέλες που δεν στάζουν. Πήρα για τα κοριτσάκια δημητριακά Nestlé Cookies Crisp. Τους άρεσαν την προηγούμενη φορά που τα πήραμε. Ωραία. Βετέξ, σπούγκο πετσέτες. Πήρα δύο, πώς τα λένε, αντισηπτικά, θα τα βάλω στο μπάνιο, το ένα και το άλλο, γιατί θέλω όταν πλένουμε τα χέρια μας, πλένουμε τα χέρια μας, μετά να περνάμε και ένα αντισηπτικό, για να είμαστε σίγουροι. Να είναι full extra ο κατακουζινός εξοπλισμένος. Πάει και αυτό. Ένα Ariel Power των 54 μεζούρων, το είχε προσφορά, θα σας γράφω τιμούλες. Θέλω πραγματικά να το συγκρίνω και με το σούπερ μάρκετ που εμείς πηγαίνουμε συνήθως, να δω τη διαφορά τιμής. Στο σύνολο μου φάνηκαν λίγα. Δεν ξέρω όμως τώρα μου ξεγελάστηκα. Λοιπόν, αυτό εδώ. Και πήρα και μαλακτικά και αυτά σε προσφορά. Το Lenor, το πράσινο και το Supreme, το Mauve που δεν το έχω δοκιμάσει, να το δοκιμάσω. Και συνεχίζουμε. Συνεχίζοντας. Πίτσα μαργαρίτα για τις βραδινές ώρες. Πήρα λίγο αρακά να κάνουμε έτσι τώρα για τις νηστείες της εβδομάδας. Γαλατάκια τα γνωστά, κατσικίσια βιολογικά, που δεν είχε το Mart κατσικίσιο βιολογικό αυτό, είχε και το κατσικίσιο και έφερε και αυτό με βολεύει γιατί δεν πολύ πήγαινα, γιατί έπρεπε να πάω αλλού να πάρω το γάλα. Οπότε το έφερε και έτσι με βόλεψε. Πήρα δύο κότατς, πήρα αυτή τη μάρκα να τη δοκιμάσουμε, Royal. Δεν ξέρω, θα σας πω αν είναι το ίδιο γευστικά με τα φλερ, που δεν τα αλλάζω τα φλερ, αλλά πήρα να τα δοκιμάσω, αυτά εδώ. Πήρα ένα lure pack. Κρέμες γάλακτος light, πάντα, πάντα. Και αυτό που θέλω να πω ότι με χαλάει στο Mart είναι πιο πολύ η γαλοπούλα. Αυτές οι γαλοπούλες που είναι συσκευασμένες, δηλαδή που δεν στις κόβουν στον πάγκο, αλλά είναι μέσα στο σακουλάκι, στο κουτάκι, έχουν μέσα ένα πράγμα σαν μίξα, σαν σάλιο, που εγώ σχένομαι λιγάκι να το φάω. Και αυτό με χαλάει λιγάκι. Τέλος πάντων, πήρα αυτήν εδώ, γαλοπούλα πασιάς, καπνιστή. Θα σας πω, δεν μου γεμίζει το μάτι, αλλά μου είπε ο κύριος ότι είναι πολύ καλή, θα τη δούμε, αυτή εδώ. Και πήρα και αυτό εδώ το τυρί, Alda, Premium Gouda. Το είδα Premium, μου λέω καλό θα είναι, το πήρα και αυτό. Και πήρα και μια σακούλα τυρί τριμμένο ρεγκάτο, αυτό εδώ, το οποίο το μισό θα βάλω στο ψυγείο και το άλλο μισό θα το βάλω στην κατάψυξη. Πάμε παρακάτω. Και τελειώνοντας, τα τελευταία μας είναι τα λαχανικά. Μπανάνες, δεν είχε βιολογικές αυτή τη φορά, την προηγούμενη φορά είχε βιολογικές, τώρα σήμερα δεν είχε. Εδώ εσύ. Γλύκο πατάτες. Έκανα προχθές ένα πουρέ γλύκο πατάτας, τρέλα, τρέλα, πολύ ωραία. Πήρα ντοματίνια, παραδείγματος χάρη εμένα αυτή η συσκευασία, πρώτον είναι οικονομική για το βάρος της, με βολεύει που είναι μεγάλη συσκευασία με ντοματίνια, δεν είναι 4 ντοματίνια, ένα σε κάθε κουφάλα του δοντιού. Όχι, έγινε ολόκληρο κουτί, βάζεις μες στη σαλάτα. Αγγουράκια. Τι τούτα. Μιλαράκια. Πατάτες σε δίχτυ. Τι είναι αυτό. Α, πήρα αυτά τα αβοκάντο. Είναι λέει αβοκάντο. Κάτσε να σου πω. Ισραήλ. Αλλά δεν είναι τα ίδια με τα άλλα. Βλέπεις πως είναι. Θέλω να τα δοκιμάσουμε. Μπρόκολο. Που κάνει καλό. Και εδώ τι άλλο έχει. Α, έχει και κολοκύθια. Να κάνουμε κανένα μπριάν.
Και επειδή ως γνωστόν είναι μεγάλη νοικοκυρά, πήρα πολλές σαλάτες, έτοιμες κομμένες. Γιατί αν δεν είσαι νοικοκυρά, τι θα απογίνεις. Λάχανο, μεσαίινο, πιπεριές και τα λοιπά, τύπου πολύτικη. Φρέσκα φύλλα ελληνικά για σαλάτα, μαρούλι κόκκινο, πράσινο, ρόκα, ανάμεικτα. Ρόκα και ρόκα, που μου αρέσει πολύ, έτοιμα. Αυτά θέλουν πλήσιμο όμως, μας τα χαλάνε. Πήρα αυτό, λέει, φρέσκα φύλλα από τα τσόι με σπανάκι, ίδιο σόι. Και πήρα και αυτό εδώ που το είχα πάρει, η Βαλεριάνα, και μου άρεσε πάρα πολύ. Και τι άλλο, και κρεμμύδια. Τελειώσαμε. Τα πήραμε όλα, τα πήραμε. Σήμερα όμως είμαι ενθουσιασμένη, θέλω να σας δείξω, βάλαμε τέντα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, είχαμε καιρό, θέλαμε καιρό να τη βάλουμε τέντα και σήμερα, με τον τυφών, με το χαμό, με τα ακραία καιρικά φαινόμενα, ο τεντάς ήρθε να μας βάλει την τέντα. Πάμε να τη δούμε γιατί είμαι πολύ χαρούμενη. Έχω τέντα, Πολύ χαρούμενη γι' αυτό και περήφανη συνάμα. Έγινε, έκλεισε. Μπορείς να κάτσεις και το χειμώνα και το καλοκαίρι. Αυτή είναι η τέντα μου. Και εδώ πια, στο απάνγιο της πολυπόθητης αυτής τέντας, θα σας χαιρετήσω, πάω να τα βάλω στο ψυγείο γιατί θα ξεπαγώσουνε. Φιλάκια πολλά, να προσέχετε και τα λέμε σύντομα πάλι.